Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια τουρτίτσα, μια Black Forest με άγριο βύσσινο. Γίνεται φανταστική, είναι πανεύκολη, έτσι, με δικό μας παντεσπάνι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι. Εδώ έχω σιρόπι βύσσινο, έτσι, έχω πάρει μια συσκευασία, ένα βάζο άγριο βύσσινο γλυκό του κουταλιού. Εντάξει, έχω πάρει το σιρόπι, θα βάλω μέσα 100 γραμμάρια νερό ζεστό και 100 γραμμάρια ζάχαρη. Θα ανακατέψω και ανάβω τη φωτιά. Θα το φτάσουμε μέχρι σε σημείο να λιώσει η ζάχαρη. Μόλις έρθει σε σημείο βρασμού, κλείνουμε τη φωτιά μας και καλό είναι να το μεταφέρουμε το σιρόπι μας σε ένα άλλο μπολ για να μπορέσει να κρυώνει. Εντάξει. Αν δεν θέλετε να βάλετε σιρόπι βύσσινου, μπορείτε να βάλετε 250 γραμμάρια νερό, 250 γραμμάρια ζάχαρη. Εντάξει. Και στο τέλος μπορείτε να βάλετε 50 γραμμάρια κονιάκ. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο, πάμε να φτιάξουμε τώρα τα παντεσπάνια μας. Εγώ θα κάνω 3 παντεσπάνια, εσείς αν θέλετε μπορείτε να κάνετε ένα μεγάλο, έτσι είναι στη δική σας την τέτοια. Θα κάνω δηλαδή 3 στρώματα. Λοιπόν, 9 αυγά, 150 γραμμάρια ζάχαρη, έτσι, χτυπάμε να φρατέψουμε. Θα βάλουμε 2 βανίλιες. Προσέξτε τώρα, μη σας φοβίζει το γεγονός ότι έβαλα 9 αυγά, είναι 3 διαφορετικά παντεσπάνια. Εάν θέλετε μπορείτε τη συνταγή να την χωρίσετε σε ένα μέρος, σε 2 μέρη και σε 3 μέρη, έτσι. Συνήθως την χωρίζουν σε 2, δηλαδή βάζουν ένα κάτω ένα πάνω σε μία φόρμα. 30 γραμμάρια σπορέλαιο. Πάμε τώρα να βάλουμε το αλεύρι, είναι 200 γραμμάρια για όλες τις χρήσεις. Με 2 κουταλάκια baking powder, έτσι 20 γραμμάρια. Και 40 γραμμάρια κακάο. Ανάβουμε το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσης και θα ψήσουμε περίπου για 10 λεπτά σε προθερμασμένο φούρνο, έτσι. 10-12 λεπτά θα το δείτε. Επειδή βάζω 3 ταψία. Εάν βάλετε ένα ταψί θα πάτε στα 15-20 λεπτά. Ανακατεύουμε να ενσωματώσουμε, όχι με το μίξερ αλλά με το χέρι, με τη σπάτουλα. Παίρνουμε τα 3 ταψιά. 25 εκατοστά το κάθε ταψί, έτσι, ρίχνουμε ίσα να πάει στη φόρμα, το ίδιο θα κάνουμε και εδώ, το κουνάμε να πάει παντού, πάμε το πρώτο για ψήσιμο, 180 αντιστάσεις, περίπου στα 10 λεπτά. Μέχρι να ψηθεί το κέικ μας, εδώ έχω 1 λίτρο κρέμα γάλακτος, θα βάλω 1 κουταλιά του γλυκού βανίλια, αν δεν έχετε 2 κάψουλες, και 70 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Θα τα χτυπήσουμε όλα μαζί να γίνουν σαν τη γη. Και στην ουσία τελειώσαμε. Αυτές ήταν οι παρασκευές μας. Λοιπόν, αφού αφήσαμε τα παντεσπάνια και κρυώσανε, έτσι, σιροπιάζουμε. Θέλουμε καλό σιρόπιασμα. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι η σαντιγή. Θα βάλουμε λίγο βύσσινο άγριο. Θα συνεχίσουμε με το επόμενο παντεσπάνι, πιέζοντας λιγάκι.
Συνεχίζουμε με σαντιγί. Θα βάλουμε και το τελευταίο. Θα σιροπιάσουμε. Πάμε να διορθώσουμε λιγάκι. Και αφού διορθώσαμε θα βάλουμε από πάνω να καλύψουμε την τούρτα μας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Αυτό που θα κάνετε τώρα είναι να τη βάλετε για ένα τεταρτάκι 20 λεπτά να δέσει λίγο η σαντιγί και να στολίσουμε. Έβαλα σοκολάτα γύρω γύρω. Εντάξει, πιστεύω ότι είσαστε καλυμμένοι, έτσι. Λοιπόν, κομμένη θα τη δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.